Λοιπόν, καλημέρα. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας εδώ και βεβαίως να σας πούμε ότι εν ώψη των εκλογών για την ανάδειξη νέου Διοικητικού Συμβουλίου Εξελεκτικής Επιτροπής και αναπληρωματικών μελών του Διοικητικού Συμβουλίου την Κυριακή 2 Σεπτεμβρίου, να πω ότι πραγματικά έπεσε πολύ λάσπη. Ακούστηκαν παράλογα πράγματα. Δεν θέλω να πω ψευδή, αλλά θα πω ανυπόστατα. Ακούσαμε πολλές κατηγορίες. Ακούσαμε ότι το χανιώτικο ποδόσφαιρο είναι σε τέλμα. Βεβαίως η κρίση είναι στον κόσμο και σε εσάς όλους. Όταν το χανιώτικο ποδόσφαιρο εκπροσωπείται στη Super League για πρώτη φορά στην ιστορία του, εκπροσωπείται στην Τρίτη Εθνική, στη Δέλτα Εθνική, διοργανώνει 7 παιδικά πρωταθλήματα, πώς βρίσκεται το τέλμα και πού το βρήκανε, προφανώς σε άλλον νομό θα ζουν. Εν πάση περιπτώσει, εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε αντιπαράθεση με κανέναν. Εμείς μόνο θέλουμε να τονίσουμε και να παρουσιάσουμε το έργο το οποίο έχουμε επιτελέσει όλα αυτά τα χρόνια και θα συνεχίσουμε να το επιτελούμε, γιατί το κάνουμε από αγάπη και μόνο. Εμείς πραγματικά αγαπούμε το ποδόσφαιρο, αγαπούμε την νεολαία και θέλουμε το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο πρώτα απ' όλα να πηγαίνει μπροστά, γιατί εμείς είμαστε υπηρέτες του ερασιτεχνικού ποδοσφαίρου, που είναι και η βάση και του επαγγελματικού. Μην ξεχνάτε ότι με την άνοδο του Πλατανιά στη Super League έπρεπε να στελεχώσει 3 ερασιτεχνικές ομάδες. Εκεί χρειάστηκαν τουλάχιστον 70-80 παιδάκια, ίσως και παραπάνω. Εάν δεν υπήρχαν οι υποδομές στα τοπικά σωματεία και αν δεν υπήρχε αυτή η ανάπτυξη, πού θα έβρισκε όλα αυτά τα άτομα, τα οποία τα περισσότερα αυτά τα παιδάκια είναι και παιδιά που παίζουν ποδόσφαιρο υψηλού επίπεδου, το έχουν αποδείξει και με τις μειχτές ομάδες. Δεν είναι τυχαίο η μειχτή μας ομάδα που κατέκτησε το πρωτάθλημα Κρήτης. Δεν είναι τυχαίο που εκπροσωπήθηκε με αρκετούς ποδοσφαιριστές στην εκπροσώπηση της Παγκρίτιας ομάδας που βγήκε δεύτερη στην Ελλάδα. Όλα αυτά δεν είναι τυχαία λοιπόν. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα επιχειρήματα που ακούσαμε όλο αυτό το καιρό νομίζω ότι δεν ευσταθούν. Τα σωματεία γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τι δουλειά κάνουμε εδώ. Γνωρίζουν πάρα πολύ καλά τι εξυπηρέτηση δέχονται από την Ένωση, από το Διοικητικό Συμβούλιο, από τους υπαλλήλους. Είμαστε πάντα στις επάλξεις, είμαστε πάντα παρόντες να λύσουμε το όποιο πρόβλημα έχει το κάθε σωματείο με τον καλύτερο τρόπο. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι τα σωματεία θα εκτιμήσουν και πάλι την προσφορά μας και νομίζω ότι θα μας εμπιστευτούν άλλη μια φορά.